Ο καιρός Δευτέρα 1η Σεπτεμβρίου 2025. Καλή σας ημέρα φίλες και φίλοι. Δευτέρα σήμερα, 1η Σεπτεμβρίου, και πάμε να δούμε αναλυτικά τον καιρό από το WeatherGR 24/7 Official. Η εικόνα του καιρού παραμένει γενικά καλοκαιρινή και έθρια σε όλη τη χώρα. Τοπικές μόνο νεφώσεις θα εμφανιστούν το απόγευμα στη Θράκη. Οι άνεμοι θα πνέουν δυτική ή βορειοδυτική με ένταση 3 έως 5 μποφόρ, ενώ στα νότια πελάγη και ιδιαίτερα στα Δωδεκάνησα θα φτάνουν τοπικά και τα 6 μποφόρ. Η θερμοκρασία δεν θα σημειώσει αξιόλογη μεταβολή. Στα ανατολικά ηπειρωτικά θα αγγίξει τους 34 με 35 βαθμούς Κελσίου, ενώ στην υπόλοιπη χώρα θα κυμανθεί στους 30 με 33 βαθμούς. Αναλυτικά, στη Μακεδονία και τη Θράκη ο καιρός θα είναι γενικά έθριος με λίγες τοπικές νεφώσεις στη Θράκη το απόγευμα. Η θερμοκρασία από 18 έως με 33 βαθμούς, με 3 με 4 βαθμούς χαμηλότερη στη Δυτική Μακεδονία. Στα νησιά του Ιωνίου, την Ήπειρο, τη Δυτική Στερεά και τη Δυτική Πελοπόννησο θα επικρατήσει έθριος καιρός με ανέμους βορειοδυτικούς 3 με 4 μποφόρ, τοπικά στο Ιόνιο έως 5 μποφόρ. Η θερμοκρασία από 19 έως 31 βαθμούς Κελσίου. Στη Θεσσαλία, την Ανατολική Στερεά, την Εύβοια και την Ανατολική Πελοπόννησο θα έχουμε έθριο καιρό, με βορειοδυτικούς ανέμους 3 με 5 μποφόρ, και τοπικά στη θάλασσα Κυθύρων έως και 6 μποφόρ. Η θερμοκρασία θα φτάσει τοπικά τους 35 βαθμούς. Στις Κυκλάδες και την Κρήτη ο καιρός θα είναι έθριος με δυτικούς βορειοδυτικούς ανέμους 3 με 5 μποφόρ και θερμοκρασία από 22 έως 32 βαθμούς. Στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου και τα Δωδεκάνησα θα επικρατήσει έθριος καιρός, με βορειοδυτικούς ανέμους 3 με 5 μποφόρ και τοπικά στα Δωδεκάνησα έως 6 μποφόρ. Η θερμοκρασία θα φτάσει τους 32 βαθμούς Κελσίου. Στην Αττική ο καιρός θα είναι έθριος, με ανέμους μεταβλητούς 3 με 4 μποφόρ και θερμοκρασία από 21 έως 34 βαθμούς. Και στη Θεσσαλονίκη έθριος καιρός, με ανέμους μεταβλητούς 2 με 4 μποφόρ και θερμοκρασία από 19 έως 31 βαθμούς Κελσίου. Συνοψίζοντας, κυρίες και κύριοι, η εβδομάδα ξεκινά με σταθερό καλοκαιρινό καιρό, λίγη ζέστη στα ανατολικά ηπειρωτικά και ανέμους που στα νότια πελάγη θα φτάσουν τα 6 μποφόρ. Αυτός ήταν ο καιρός για σήμερα, Δευτέρα 1η Σεπτεμβρίου 2025. Να έχετε μια όμορφη μέρα. Thank you.